Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Είναι Τρίτη, είναι 24 Οκτωβρίου και είναι η εκπομπή Θέσεις Αντιθέσεις. Καλησπερίζω τον Ηλία Βαλάρη που είναι πάντα στην θέση του. Ηλία, καλησπέρα. Καλησπέρα Σπύρο, καλησπέρα σε όλους. Λοιπόν, νομίζω ότι σήμερα σύμφωνα με το πρόγραμμα, το ημερήσιο, έχουμε μαθήματα πολιτικής οικονομίας. Εγώ αφού έχω πάρει καινούριο πορτοφόλι για να καταλάβω. Λοιπόν, πάμε να καλησπερίσουμε τον καθηγητή του Δημοκρίτιου Πανεπιστημίου, τον κύριο Χάρη Βλάδο. Θα τον δούμε αμέσως τώρα, μέσω Skype. Καλησπέρα κύριε καθηγητά, τι κάνετε, πώς είστε? Καλησπέρα σας αγαπητοί μου, χαίρομαι που σας βλέπω. Και εμείς. Εγώ είπα ότι περιμένοντας εσάς πήρα καινούριο πορτοφόλι. Τώρα εξαρτάται τι ελπίδες θα μου δώσετε. Θα σας πω αγαπητέ. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Φαντάζομαι ο Ηλίας έκανε έτσι αυτό το σχόλιο μετά τη δημοσιοποίηση και θα έλεγα με τυμπανοκρουσίες σε έναν βαθμό για την επενδυτική βαθμίδα και τα ερωτήματα πέφτουν βροχή. Εάν πρέπει να είμαστε και όντως να θριαμβολογούμε, τι σημαίνει η επενδυτική βαθμίδα? Ωραία η επενδυτική βαθμίδα, αλλά εγώ όταν πάω σούπερ μάρκετ ή όταν γεμίζω, τέλος πάντων με λίγο βενζίνη για να κυκλοφορώ στο αυτοκίνητο, βλέπω ότι συνεχώς, εντάξει, μειώνεται, παίρνω πιο μικρό πορτοφόλι από αυτό που πήρε ο Ηλίας και άλλα πολλά ερωτήματα που φαντάζομαι έχει και ο Ηλίας να κάνει. Ωραία, ας ξεκινήσω λοιπόν αγαπητοί μου φίλοι από τα πορτοφόλια σας. Και από το σούπερ μάρκετ και από τη βενζίνη και από όλα όσα σας αφορούν. Βέβαια έχετε σκεφτεί ότι αυτό το οποίο πληρώνετε στο σούπερ μάρκετ είναι ένα προϊόν το οποίο το έχει παράξει μία επιχείρηση. Ελληνική ή ξένη. Αν υποθέσουμε ότι μιλάμε για μια ελληνική επιχείρηση που έχει παράξει το προϊόν το οποίο αγοράζετε και καταναλώνετε, αυτή η επιχείρηση για να μπορεί να το παράγει αυτό το προϊόν σε καλές τιμές και σε υψηλή ποιότητα πρέπει να κάνει επενδύσεις. Επενδύσεις σε νέο εξοπλισμό, επενδύσεις επέκτασης, επενδύσεις αναδιοργάνωσης. Όλα αυτά τσάμπα δεν γίνονται. Αν θέλεις να έχεις ένα φτηνό λοιπόν και καλό προϊόν στα ράφια του σούπερ μάρκετ, πρέπει να έχεις επιχειρήσεις που επενδύουν. Για να επενδύσει τώρα όμως μια επιχείρηση, πρέπει να μπορεί να βρει κεφάλαια σε ένα επιτόκιο το οποίο να μπορεί να το αντέξει. Αν τα επιτόκια είναι πάρα πολύ υψηλά, αναβάλει τις επενδύσεις. Βλέπει ότι δεν μπορεί να βγάλει τα λεφτά της πίσω και να καλύψει τα έξοδα του δανείου της. Και εδώ πέρα έρχεται η επενδυτική βαθμίδα. Έχοντας την επενδυτική βαθμίδα, το τραπεζικό μας σύστημα έχει πλέον το περιθώριο να δίνει περισσότερα δάνεια και σε καλύτερες τιμές. Πόσο καλύτερα θα μου πείτε, δωρεάν δάνεια? Δωρεάν δάνεια δεν δίνονται. Δεν υπάρχουν αυτά. Έτσι, μπράβο. Αλλά μπορείς να λαμβάνεις δάνεια σε πολύ καλύτερους όρους, με χαμηλότερα επιτόκια. Και αυτό θα οδηγήσει σε επενδύσεις που και θα αυξήσουν την απασχόληση και θα μειώσουν τις τιμές, αυξάνοντας την προσφορά των προϊόντων, και έτσι και ο αγαπητός φίλος Ηλίας και εσύ Σπύρο μου θα δεις ελάφρυνση και στο πορτοφόλι σου. Τώρα θα μου πεις, αυτό θα γίνει αύριο? Αυτό δεν θα γίνει αύριο. Σωτηρίες άμεσες τις έδινε μονάχα ο Ιησούς Χριστός και αυτός για πολύ λίγο χρόνο μέχρι να το σταυρώσουνε. Συνήθως οι λύσεις και οι βελτιώσεις ενός επίπεδου ζωής χρειάζονται κάποιο χρόνο. Τα τελευταία χρόνια όμως, για να είμαστε ειλικρινείς, έχουν γίνει αρκετά βήματα μπροστά στην οικονομία μας. Αυτό σημαίνει ότι ζούμε σε μια οικονομία παραδείσια? Φυσικά όχι. Υπάρχουν ακόμα πολλά προβλήματα και παθογένειες. Αλλά στα δικά μου τουλάχιστον τα μάτια δεν είναι, πώς να το πούμε, πραγματικά ειλικρινής αυτός ο οποίος δεν είναι διατεθειμένος να αποδειχτεί ότι έχουν γίνει αρκετά θετικές κινήσεις. Ναι. Να ρωτήσω τώρα εγώ, τι είναι αυτό το που ονομάζουμε εμείς ως θετικές κινήσεις? Γιατί ως οικονομία δεν είμαστε και δεν είμαστε φανταστικοί. Εντάξει, είμαστε με τα μπουσουλάμε. χίλια προβλήματα.
Παρ' όλα αυτά μας δίνουν επενδυτική βαθμίδα. Ακούω ότι μειώνεται το χρέος. Αυτός ο βραχνάς που τον ακούμε 15 χρόνια τώρα, ας πούμε, το χρέος. Κάποια στιγμή μας βάλανε, μας κλείσαν στα σπίτια μας, μας κλείσαν τις τράπεζες, μας κλείσαν τα πάντα για ένα χρέος, έτσι. Αυτό το χρέος αυξημένο είναι. Παρ' όλα αυτά, εμείς παίρνουμε τότε, θυμάμαι, τότε που ξεκινούσε η λέλαπα, η καταιγίδα των μνημονίων, πριν μπούμε στα μνημόνια, παρακολουθούσαμε αυτό το περίφημο spread που το είχαν βάλει όλα τα site τότε και βλέπαμε και παθαίναμε κεφαλικό. Ωραία. Είναι η διαφορά μεταξύ του επιτοκίου που πληρώναμε εμείς και του επιτοκίου που πληρώνανε οι Γερμανοί. Αυτό είναι το spread. Και εμείς πληρώναμε πάρα πολύ περισσότερα, σε τέτοιο βαθμό που δεν μπορούσαμε να το αντέξουμε στον προϋπολογισμό μας. Γι' αυτό μας ήταν το spread σαν μαχαίρι στην καρδιά. Ναι, και γιατί τώρα τι άλλαξε αυτό, τι είναι αυτά τα βήματα που άλλαξαν και μας δώσαν τέλος πάντων τον αέρα να αναπνεύσουμε. Και εγώ θέλω να κάνω ένα πικ περισσότερο έτσι, στην ερώτηση του Ηλία. Από τη στιγμή που όλοι παραδεχόμαστε και εσείς πρώτος ότι εντάξει, η οικονομία μας δεν έχει αλλάξει και χρειάζεται σοβαρές διαρθρωτικές αλλαγές. Δεν είπα ότι δεν έχει αλλάξει, Σπύρο μου, έχει κάνει σημαντικά βήματα βελτίωσης. Ωραία, αυτό. Δεν έχει γίνει παράδεισος, δεν έχουμε γίνει μια υπερδύναμη οικονομική, αλλά μέσα στα τελευταία 5 χρόνια πιστεύω ότι έχουν γίνει σημαντικότατα βήματα. Όπως? Και θα επιστρέψω σε αυτό που είπε ο Σπύρος. Αυτή τη στιγμή, αγαπητέ Σπύρο, και βέβαια μπορώ να σας μιλώ στον ελληνικό, όπως και εσείς θα ήθελα. Και χαρά μας και τιμή μας. Φίλοι μου σας θεωρώ ότι είσαστε. Σε αυτό που είπε λοιπόν ο Σπύρος για τα spread, που είναι πολύ σημαντικό. Αυτή τη στιγμή τα spread, αγαπητέ Ηλία, συγγνώμη. Τα spread τα οποία υπάρχουν για την ελληνική οικονομία είναι πολύ πολύ χαμηλότερα από ό,τι ήταν όλη την προηγούμενη δεκαετία. Αυτή τη στιγμή τα ελληνικά spread πλησιάζουν πλέον κατά παράδοξο τρόπο με τα spread άλλων οικονομιών όπως η Ιταλία, η Ισπανία. Πράγμα το οποίο αν μου το έλεγε κάποιος πριν από 3-4 χρόνια θα του έλεγα πάρα πολύ αισιόδοξο. Σε βλέπω. Ναι, τι είναι όμως αυτό που οδήγησε το spread να πέσει τόσο χαμηλά? Λοιπόν, πολύ ωραία. Αυτό που οδήγησε τελικά όλη την οικονομία μας σε μια θετική κατεύθυνση ήταν ότι δημιουργήθηκαν οι συνθήκες εκείνες. Εγώ θεωρώ ότι το σημαντικότερο είναι η αίσθηση της πολιτικής σταθερότητας και κάποια σημαντικά βήματα στη μείωση της φορολογίας που έδωσαν τη δυνατότητα, αγαπητοί μου, να γίνουν επενδύσεις και να αυξηθεί η απασχόληση. Αυτή η αύξηση της απασχόλησης δεν είναι καθόλου αμεληταία. Μέσα σε 5 χρόνια έπεσε κατά 7 περίπου % η ανεργία στην Ελλάδα. Αυτό βέβαια σπανίως. Αλλά είμαστε και πάλι στο 9-10. Στο 10 είμαστε, δεν είμαστε κάτω. Στο 10 είμαστε στο 18. Ναι. Πάβουμε πλέον να είμαστε μετά από πάρα πολλά χρόνια οι πρώτοι στην Ευρώπη στην ανεργία. Ναι, αλλά είμαστε και οι τελευταίοι στην παραγωγική ανασυγκρότηση της χώρας στην Ευρώπη. Τελευταίοι δεν είμαστε από τη στιγμή που έχουμε τα τελευταία χρόνια, αγαπητέ Σπύρο, έχουμε τον ρυθμούς ανάπτυξης του κατακεφαλήν εισοδήματος υψηλότερους από το μέσο όρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ξέρεις τι σημαίνει αυτό? Ότι εμείς σε σχέση με το μέσο Ευρωπαίο τα εισοδήματά μας τα αυξάνουμε πιο γρήγορα. Δηλαδή τον πλησιάζουμε τον μέσο Ευρωπαίο. Ενώ για πάρα πολλά χρόνια απομακρυνόμαστε από το μέσο Ευρωπαίο. Συγκριτικά δηλαδή γινόμαστε όλο και πιο φτωχοί. Και όλο και περισσότερο πλούσιοι γινόμαστε κατά μέσο όρο βέβαια. Γιατί όταν μιλάμε για κατακεφαλήν εισόδημα δεν μιλάμε ότι όλοι άρχισαν να βελτιώνουν σημαντικά τα εισοδήματά τους, αλλά μιλάμε σε μέσους όρους. Και έχει μια σημασία και το μέσος όρος, έτσι. Βελτιώνουμε λοιπόν τα εισοδήματά μας γρηγορότερα από ό,τι το καταφέρουν οι άλλοι Ευρωπαίοι εταίροι και την ίδια στιγμή καταφέρουμε και μειώνουμε την ανεργία μας. Ενώ σε άλλες χώρες, ειδικά μετά την κρίση του COVID, τσίπησε η ανεργία. Αυξάνεται η ανεργία σε άλλες χώρες. Σε εμάς μειώνεται η ανεργία. Την ίδια στιγμή γίνονται επενδύσεις. Γίνονται επενδύσεις και μάλιστα σε ορισμένους τομείς οι οποίοι έχουν ιδιαίτερο ενδιαφέρον γιατί έχουν υψηλή προσθέμενη αξία. Μιλάμε για επενδύσεις στην τεχνολογία, μιλάμε για επενδύσεις σε δίκτυα, μιλάμε για επενδύσεις στην ενέργεια
και με ρυθμούς οι οποίοι είναι ιδιαιτέρως ικανοποιητικοί. Δεν είναι δηλαδή άντε στο λίγο και αν προλάβουμε τους υπόλοιπους. Φαίνεται στο ορισμένα σημεία τείνουμε να είμαστε στην κορυφή αυτής της ευρωπαϊκής πλέον διαβάθμισης. Όλα αυτά στα μάτια κάποιου που δεν είναι Έλληνας και δεν έχει περάσει τα δύσκολα χρόνια της δεκαετίας του 2010 μπορεί να μην φαίνονται εντυπωσιακά, φίλοι. Αλλά για εμάς που ζήσαμε, βέβαια. Ζήσαμε τέτοια κρίση, ζήσαμε τέτοια βεβαιότητα, ζήσαμε τέτοια υστέρηση. Ξέρετε, αυτά τα 10 χρόνια της κρίσης μας έριξαν πάρα πολλές θέσεις πίσω από τη θέση που βρισκόμαστε πριν από τη χρεοκοπία μας. Βέβαια δεν μας έφτιαξε καμιά μαγική ξένη δύναμη που μπήκαμε στη χρεοκοπία. Τα μάτια μας... Ναι, καλά, ναι, αυτό είναι γνωστό. Αλλά όποιος έχει περάσει αυτή τη σκληρή δεκαετία στην Ελλάδα της κρίσης, αυτή η πενταετία είναι μια βαθιά ανάσα. Πράγμα βέβαια που το αναγνωρίζουν και πολλοί στο εξωτερικό. Αν δεν κάνω λάθος, ένα δημοσίευμα σημερινό της Deutsche Welle λέει πως ο χειρότερος μαθητής της Ευρωπαϊκής Ένωσης κατέληξε να γίνεται σήμερα παράδειγμα προς μίμηση. Κοιτάξτε, όλα αυτά δεν είναι δημοσιεύματα, πώς να το πούμε, όπως χρησιμοποιούν ορισμένοι φίλοι, πετσομένα. Δεν πληρώνει κανένας για αυτά τα δημοσιεύματα. Και κανένας δεν πληρώνει επίσης για την αναβάθμιση της οικονομίας μας στο να μπει στην επενδυτική βαθμίδα. Είναι μία συνένεση των διεθνών αγορών, των διεθνών αναλυτών που δεν έχουν άμεσα συμφέροντα. Και για να είμαστε ειλικρινείς, η Ελλάδα είναι τόσο μικρή στον παγκόσμιο χάρτη που δεν είναι κανένας διατεθειμένος να μειώσει το κύρος του για να δώσει εύσημα σε μια κυβέρνηση η οποία δεν το αξίζει. Δεν μπορώ να καταλάβω μια αντίφαση, γιατί έτσι όπως το βλέπω εγώ αντίφαση. Είπατε ότι μειώθηκε η ανεργία και την ίδια στιγμή οι ελληνικές επιχειρήσεις δεν βρίσκουν εργαζόμενους. Ακριβώς επειδή μειώθηκε η ανεργία δεν βρίσκουν εργαζόμενους. Και για να είμαστε και σε αυτό το σημείο λιγάκι πιο ειλικρινείς, να βλέπουμε και τις δύο πλευρές, να μην βλέπουμε μονάχα το σφυρί, αλλά να βλέπουμε και το καρφί. Για πάρα πολλά χρόνια πολλές ελληνικές επιχειρήσεις βίωναν μια δύσκολη κατάσταση, αλλά με την εξής σχετική άνεση, φίλοι μου. Ποια άνεση? Ότι είχαν μπροστά τους πάρα πολλούς ανθρώπους που ήθελαν να βρουν δουλειά και δεν έβρισκαν. Με αποτέλεσμα αυτοί οι άνθρωποι να ήταν διατεθειμένοι να εργαστούν με αμοιβές ελάχιστα ελκυστικές. Και τώρα ο κατώτατος μισθός απέχει πόρο από τους μισθούς της πια όμως, ακριβώς επειδή μειώνεται η ανεργία και οι μισθοί απολύτως λογικά αυξάνονται, μειώνεται αυτή η πληθώρα, ας το πούμε, άνεργων χεριών και πλέον υπάρχουν λιγότεροι διαθέσιμοι εργαζόμενοι, αυτοί ζητούν καλύτερους μισθούς. Με άλλα λόγια, κάθε φορά που ακούτε έναν επιχειρηματία να σας λέει «εγώ δεν βρίσκω εργαζόμενους», πέστε του τη μαγική λέξη «αύξησε τους μισθούς για να βρεις». Όπως και για κάθε άλλο αγαθό, έτσι και για την εργασία, αν θέλεις να βρεις κάτι... Μήπως είναι και τα επιδόματα ένα εμπόδιο στο να βρει ο εργοδότης εργαζόμενους, ο επιχειρηματίας? Επιδόματα, αγαπητέ Σπύρο, δίνονται μονάχα στους άνεργους που έχουν εργαστεί στο παρελθόν για ένα μικρό χρονικό διάστημα, 6 μηνών, 7 μηνών, ενός έτους το μέγιστο, αν θυμάμαι καλά. Που στην ουσία αυτά τα επιδόματα είναι χρήματα τα οποία έχουν παρακρατηθεί από το μισθό τους όσο εργαζόντουσαν. Επειδή το ακούω πολύ συχνά αυτό, τα επιδόματα και τα επιδόματα στους ανέργους, ούτε μεγάλα επιδόματα δίνουμε στους ανέργους, ούτε είναι λεφτά τα οποία δεν τα έχουν δουλέψει. Άρα δεν είναι η λύση η μείωση των επιδομάτων, η λύση είναι να δοθούν ελκυστικότεροι όροι, έτσι ώστε να τον περισσότεροι άνθρωποι να ενταχθούν στην αγορά εργασίας. Γιατί υπάρχει και κάτι άλλο περίεργο στην Ελλάδα. Υπάρχει ένα πολύ μεγάλο ποσοστό ανθρώπων, φίλοι μου, οι οποίοι ενώ δεν είναι άνεργοι, γιατί άνεργος δεν σημαίνει ψάχνω να βρω δουλειά και δεν βρίσκω, υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι δεν δουλεύουν αλλά δεν ψάχνουν να βρουν και δουλειά. Ένα πολύ μεγάλο ποσοστό. Και δεν μιλάω για ανθρώπους οι οποίοι έχουν κάποια ασθένεια, για πάση περιπτώσει κάποια αναπηρία που τους στερεί αυτή τη δυνατότητα, αλλά οι οποίοι, ας το πούμε, από συνθήκες ζωής καταφέρνουν να ζουν χωρίς να εργάζονται και χωρίς βέβαια να παίρνουν και επιδόματα. Αυτοί κατά ένα παράδοξο τρόπο μένουν
κάτω από το ραντάρ. Δεν ασχολείται κανένας με αυτούς. Πώς ζουν, πώς λειτουργούν. Και βέβαια ένα τελευταίο σημείο που έχει μια μεγάλη σημασία και βέβαια ανοίγει μια τεράστια συζήτηση που πρέπει επιτέλους να τη δούμε με θάρρος, είναι το δημογραφικό πρόβλημα στην Ελλάδα, το οποίο δεν λύνεται με μια λογική απλά και μόνο επιδοματική, όπως πολλοί λανθασμένα πιστεύουν, δηλαδή πάρε λεφτά Έλληνα οικογενειάρχη και κάνει πιο πολλά παιδιά. Δεν γίνονται έτσι τα παιδιά, αλλά είναι ένα θέμα το οποίο μας θέτει μπροστά μας ένα μεγάλο ζήτημα για το πώς μπορούμε σαν σύγχρονη ευρωπαϊκή κοινωνία να ελκύσουμε και να αφομοιώσουμε με όμορφο τρόπο και μετανάστες. Βέβαια, το ξέρω ότι αυτό με το που το ακούνε πολλοί συνέλληνες βγάζουν καντήλες. Δεν το αντέχουν ούτε καν σαν συζήτηση. Αλλά αν θέλεις να έχεις μια καλή οικονομία, αν θέλεις να έχεις το πορτοφόλι σου πιο γεμάτο, αγαπητέ Σπύρο, αν θέλεις να έχεις καλύτερες τιμές στα προϊόντα σου, τα αγροτικά ή στα νίκια, στις υποδομές, στα σπίτια, πρέπει να έχεις και σχετικό πλεόνασμα ανθρώπινου δυναμικού, έτσι ώστε να μην πηγαίνουν οι μισθοί και οι τιμές των αγαθών στο Θεό. Σωστά. Αν έχεις στενότητα στο εργατικό δυναμικό, μη μου κλαίγεις για το πορτοφόλι σου. Σκληρά τα λέω όπως τα λέει συνήθως ένας γιατρός. Δεν λέγονται τα πράγματα εδώ. Έτσι πρέπει, ναι. Άμα τρως πάστες δεν θα πέσει το ζάχαρο. Τώρα λοιπόν που εμείς είμαστε χαρούμενοι για την επενδυτική βαθμίδα, εγώ επιστρέφω σε αυτό την αγωνία. Ναι. Και επειδή βλέπω τα στατιστικά, ας πούμε, έχουμε ρυθμό μεγαλύτερο, τα παρακολουθούμε και μας αρέσουν, έτσι, διότι λέμε εμείς πάμε πιο γρήγορα κτλ. Το θέμα είναι ότι εμείς ξεκινάμε από το μείον, ξέρω εγώ κάτι, σε σχέση με μια Γερμανία, μια Δανία, μια Ολλανδία, ξέρω εγώ κτλ, μια Γαλλία, η οποία είναι 100 βήματα μπροστά από μας. Οπότε οι ρυθμοί ανάπτυξης αυτών των... Πότε δεν ήταν 100 βήματα μπροστά? Πάντα ήταν, ναι. Η έννοια της σύγκρισης που γίνεται, δηλαδή τι είναι το στίχημα για μας αυτή τη στιγμή? Να ακολουθήσουμε τα δικά τους μοντέλα για να τους φτάσουμε ή να ψάξουμε να βρούμε ένα μοντέλο δικό μας πιο παραγωγικό ώστε να τρέξουμε και είτε να τους φτάσουμε είτε να τους φτάσουμε? Για παράδειγμα, ούτε τη βιομηχανία τους μπορούμε να ανταγωνιστούμε, ούτε την τεχνολογία τους, ξέρω εγώ, τα κέντρα τους να ανταγωνιστούμε. Εντάξει, την τεχνολογία μπορούμε να αναπτύξουμε. Ούτε τη γη έχουμε για να καλλιεργούμε όπως είναι, ξέρω εγώ, τα τεράστια αυτά κράτη που έχουν πρωτογενή τομέα. Εμείς έχουμε πολύ μικρό πρωτογενή τομέα, αλλά και δεν μπορούμε και να έχουμε και μεγαλύτερο εδώ που τα λέμε. Δεν είναι έτσι, δηλαδή, μήπως πρέπει να βρούμε άλλα πράγματα να κάνουμε? Είπατε, ας πούμε, για την παραγωγή ενέργειας. Ναι, έχουμε ήλιο. Ας πουλάμε ρεύμα, ξέρω εγώ, κάτι. Πολύ ωραία, Ηλία, ειλικρινά σε όλες τις συνεντεύξεις, στις συζητήσεις μας, σε χαίρομαι γιατί μου δίνεις ερωτήματα τα οποία είναι πολύ καλές πάσες. Δηλαδή σε όλους τους αγγλικού πρωταθλήματος... Δίνει assist. Από τα αριστερά. Αλλά δεν ξέρω από τέτοια αθλήματα. Έχουμε μια κεφαλιά. Λοιπόν, πολύ ωραίο το ερώτημά σου, όλα να το βάλουμε σε μια σειρά για να το καταλάβουν και όλοι οι τηλεθεατές μας. Και να τα πούμε με απλά λόγια, γιατί κατά βάθος, ξέρετε, η οικονομική επιστήμη, παρότι έχει πολλά σημεία τα οποία είναι σύνθετα, στη βάση της και στην ουσία της πρέπει να μπορεί να διατυπώνεται με απλό τρόπο. Λοιπόν, ποιο είναι το όραμα για την ελληνική οικονομία και πού θέλουμε να φτάσουμε? Τι είναι αυτό το οποίο θέλουμε να πετύχουμε? Βέβαια ο καθένας, σαν πολίτης, αγαπητοί μου, έχει το δικό του κατά κάποιο τρόπο αντίληψης για το ποιο θέλει να είναι το μέλλον και το δικό του και της κοινωνίας του. Σίγουρα υπάρχουν οι συμπολίτες μας οι οποίοι θα ήθελαν να ζουν σε μια κοινωνία η οποία να έχει ελεύθερη φύση, πολλά δέντρα, πράσινα λιβάδια, να κόβουν καρπούς από τα δέντρα, να κολυμπούν και Νέα Ζηλανδία, και να τραγουδούν. Λοιπόν, αυτό μπορεί να είναι το δικό τους όραμα, που βέβαια δεν είναι εφικτό, είναι μια ουτοπία. Χαλάλη τους όμως να έχουν την άποψή τους. Στα δικά μου τα μάτια, ποιο μπορεί να είναι το όραμα για μια νέα ελληνική κοινωνία? Ένα όραμα που να μοιάζει, φίλοι μου,
με αυτό το οποίο βιώνει, δόξα ο Θεός, η Ευρώπη τις τελευταίες δεκαετίες. Δηλαδή μια κοινωνία η οποία έχει ευμάρεια, έχει υψηλό επίπεδο εκπαίδευσης, έχει υψηλό επίπεδο υγείας, έχει ελευθερία, έχει δημοκρατία, έχει ανθρώπινα δικαιώματα, έχει πολυφωνία, έχει πλουραλισμό. Αυτά είναι σαν σύνολο τα ζητούμενα και από την κοινωνία μας και από την οικονομία μας. Τώρα θα μου πείτε όλα όσα μου λες έχουν σχέση άμεσα με την οικονομία. Απολύτως άμεση σχέση, φίλε μου. Για να τα έχεις όλα αυτά πρέπει να έχεις μια οικονομία η οποία να είναι ικανή, να είναι αποτελεσματική, να είναι παραγωγική. Αλλιώς δεν γίνεται. Στην ουσία το ερώτημα για το ποιο μέλλον θέλουμε σαν ελληνική κοινωνία είναι ερώτημα το οποίο έχουν απαντήσει στην πράξη πάρα πολλοί νέοι Έλληνες επιστήμονες που δυστυχώς έφυγαν τα προηγούμενα χρόνια και μετανάστευσαν σε ξένες χώρες της Ευρώπης και της Αμερικής. Αναζήτησαν μια κοινωνία με περισσότερες ευκαιρίες, με καλύτερες δουλειές, ψηλότερους μισθούς και ένα καλύτερο κοινωνικό πλαίσιο για να ζήσουν, να αναπτυχθούν. Αν μου πεις τους έχασε η ελληνική κοινωνία. Εντάξει, κατά κάποιο τρόπο όπως έχασε και η ελληνική επαρχία πάρα πολλούς ανθρώπους. Μα πάντα χάναμε. Αυτά γύρισαν στην πόλη, έτσι. Δηλαδή λέμε γιατί τα κορυφαία μυαλά πάντα τα χάναμε. Ναι, το ζήτημα είναι ότι αυτή η έννοια της μετανάστευσης, Σπύρο μου, ας τη δούμε και σε ένα ευρύτερο πλαίσιο. Δηλαδή η έννοια της μετανάστευσης την έχουμε βιώσει όχι μόνο τώρα με το brain drain. Χρόνια τη βιώνουμε όταν έφευγαν οι άνθρωποι από τα χωριά και πήγαιναν στις πόλεις, σε εσωτερική μετανάστευση. Όπως βέβαια και σε προηγούμενα βήματα, όταν έφευγαν μετανάστες σε άλλες χώρες. Ναι, αλλά έφευγαν τότε ανειδίκευτοι εργάτες, ενώ τώρα. Με αυτή τη μεγάλη διαφορά, ότι τώρα στέλνουμε έξω επιστήμονες, πράγμα που σημαίνει και να κάνουμε και την υπογράμμιση και την παρένθεση. Αυτό σημαίνει ότι το πανεπιστημιακό μας σύστημα, παρότι το καταργούνται όλοι, στην πράξη αποδεικνύεται ικανό έτσι ώστε να κάνουμε εξαγωγή επιστημόνων. Από τα λίγα πράγματα που καταφέρουμε να κάνουμε εξαγωγή σαν κοινωνία και σαν οικονομία είναι επιστήμονες. Πάμε όμως παρακάτω. Αφού είναι ένα καλό προϊόν τότε, γιατί δεν το πουλάμε κάπως καλύτερα, για να βγάζουμε... Ποιο, το πουλάμε το προϊόν των Ελλήνων επιστημόνων, αγαπητέ Ηλία, το πουλάμε πάρα πολύ καλά. Άμα κρίνω δε από τους φοιτητές μου που έχουν πάει στο εξωτερικό, κάνανε κάποιο μεταπτυχιακό και στη συνέχεια βρήκαν μια δουλειά, οι αμοιβές τους θα ίσως να σου φανεί περίεργο και μυστήριο, μετά από 5 χρόνια, ας το πούμε, σταδιοδρομία στο εξωτερικό, είναι 3 φορές καλύτεροι από τους μισθούς τους δικούς μου στο Ελληνικό Πανεπιστήμιο. Ναι. Καταλαβες. Άρα το πουλάμε και το πουλάμε σε πάρα πολύ καλές τιμές. Ωραία. Να το κλείσουμε γιατί πιέζει ο χρόνος. Ναι, ναι. Να το μαζέψουμε. Θα ήθελα στο τελευταίο. Ποιοι είναι οι κλάδοι που με ρώτησε, αν πρέπει να κάνουμε κάτι διαφορετικό. Αυτό που πρέπει, αγαπητοί μου, να κάνουμε είναι να δώσουμε μεγάλη έμφαση σε οποιοδήποτε είδος της παραγωγής μας, είτε πρωτογενής τομέας, αγροτικά προϊόντα, είτε δευτερογενής τομέας, μεταποίηση, είτε υπηρεσίες, τουρισμός κτλ. Ό,τι παράγουμε, να φροντίσουμε να το παράγουμε σε όσο δυνατόν καλύτερους ποιοτικούς όρους και σε πιο ζουμερές τιμές. Δηλαδή να καταφέρουμε να γίνουμε οι ακριβοί στην παγκόσμια αγορά. Λάδι πουλάμε, να πουλάμε αν είναι δυνατόν το ακριβότερο λάδι του πλανήτη. Προς στιγμή το αγοράζουμε το ακριβότερο ενώ το παράγουμε. Σαν οικονομία δεν μπορούμε να παράγουμε και να πουλάμε στη διεθνή αγορά πολύ ακριβά προϊόντα, δεν πρόκειται να έχουμε μια οικονομία με καλούς μισθούς. Κατανοητό αυτό? Ναι, κατανοητό. Πρέπει να στραφούμε λοιπόν προς την ποιότητα, προς την προστιθέμενη αξία, πράγμα όμως που τι σημαίνει, και να κλείσω. Χρειάζεται και μια διαφορετική επιχειρηματική νοοτροπία, φίλοι μου. Και αυτό δεν είναι δουλειά κυρίως του κράτους. Μακάρι να ήταν και λίγο του κράτους, αλλά δεν είναι. Έτσι όπως είναι σήμερα τα πράγματα. Χρειαζόμαστε μια νέα γενιά αντίληψης επιχειρηματικής που να καταλαβαίνει καλύτερα τι σημαίνει στρατηγική επιχειρήσεων σε ένα διεθνές σύστημα, τι σημαίνει αφομοίωση γρήγορη της τεχνολογίας και τι σημαίνει αποτελεσματικό σύγχρονο management. Όχι το τευτέρι και η λύση στο γόνατο. Όλα αυτά μπορούμε να τα βρούμε
από τους απόφοιτους των πανεπιστημίων μας. Μάλιστα. Το ζήτημα είναι να γίνει ζεύξη του επιχειρηματικού συστήματος στην Ελλάδα με την ύλη που διοχετεύει ήδη το ελληνικό πανεπιστήμιο και είναι προς τη διάθεση των επιχειρήσεών μας να αξιοποιήσει αυτό το δυναμικό. Ωραία. Λοιπόν, πολύ ενδιαφέρουσα όπως πάντα η συζήτηση. Εντάξει, εγώ πάντως μένω, το κρατάω με χαρά το καινούριο πορτοφόλι. Να είστε καλά. Να μην το χρησιμοποιήσω άμεσα, αλλά ελπίζω στο μέλλον κάτι να το κάνω. Και εύχομαι να διατηρηθεί αυτό το καλό momentum για μερικά χρόνια ακόμα, έτσι ώστε να το νιώσουμε ακόμα καλύτερα το πορτοφόλι μας να γεμίζει, και όχι μόνο το δικό μας, αλλά και της κοινωνίας γύρω μας. Βέβαια, αυτό προφανώς. Και αν ζεις, όπως το έλεγε και ο Άνταμ Σμιθ, ο μεγάλος φιλελεύθερος οικονομολόγος, τι να το κάνω, λέει, να ζω πλούσιος μέσα σε ένα κόσμο γεμάτο από φτώχεια, μυστήρια και θλίψη. Ναι. Για όλους λοιπόν πρέπει να είναι η ανάπτυξη. Σωστά. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε καθηγητά. Ευχαριστούμε πολύ. Καλό σας βράδυ. Καλό βράδυ, καλή συνέχεια. Λοιπόν, θέλω να δω το πορτοφόλι το καινούριο, να πάρω και εγώ. Αλλά μέχρι να πάρω πορτοφόλι. Ναι, μέχρι να πάρω πορτοφόλι, πάμε σε ένα μικρό mini break. Θέσεις αντιθέσεις, ενότητα δεύτερη, Ηλία. Και φεύγουμε τώρα από την πολιτική οικονομία που είχαμε... Και πάμε στα διεθνή, φαντάζομαι. Ακριβώς. Μια πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση είχαμε με τον κύριο Χάρη Βλάδο, τον καθηγητή του Δημοκρίτιου Πανεπιστημίου, και θα πάμε σε μια επίσης άκρως ενδιαφέρουσα συζήτηση, γιατί αύριο στην Ιόνιο Ακαδημία υπάρχει μια συνδιοργάνωση του Τμήματος Κέρκυρας στα ΧΕΠΑ και του Ιωνίου Πανεπιστημίου για τα 100 χρόνια από την συνθήκη της Λοζάνης, και έχουμε και την χαρά και την τιμή να καλησπερίσουμε, θα τον δούμε αμέσως τώρα μέσω Skype, τον καθηγητή, τον κύριο Κωνσταντίνο Φίλη. Σας ευχαριστούμε πολύ για την ανταπόκριση στην πρόσκληση. Καλησπέρα από την Κέρκυρα. Καλησπέρα σας. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε, Ηλία. Λοιπόν, εμείς θα συζητάμε για τη συνθήκη της Λοζάνης, η οποία καθόρισε τη σύγχρονη Ελλάδα και τη σύγχρονη ιστορία μας. Οι Τούρκοι την αμφισβητούν και ψάχνουμε όλοι να βρούμε τι ισχύει και τι δεν ισχύει. Ξέρετε, όλοι είμαστε, κρεμόμαστε σε λεπτομέρειες που πολλές φορές δεν τις γνωρίζουμε. Όλα αμφισβητούνται, όλα δεν ισχύουν, από την απέναντι μεριά. Και εμείς περιμένουμε να δούμε αν είμαστε ασφαλείς ή όχι. Είμαστε ασφαλείς, γι' αυτό δεν υπάρχει αμφιβολία. Η Τουρκία είναι μια χώρα πράγματι αναθεωρητική, είναι μια χώρα η οποία θέλει να κάνει επίδειξη δύναμης, έχει ηγεμονικές τάσεις και βλέψεις όχι μόνο για το Αιγαίο, αλλά και για την ευρύτερη περιοχή που περιλαμβάνει τα Βαλκάνια, ένα κομμάτι της Μεσογείου, φτάνει μέχρι την Αφρική. Όμως πέραν αυτού, απαντώντας στο ερώτημά σας σχετικά με τη συνθήκη της Λοζάνης, η συνθήκη της Λοζάνης είναι μια συμφωνία η οποία δεν ορίζει μόνο τα συνοριακά ζητήματα ανάμεσα σε Ελλάδα και Τουρκία, αλλά και άλλα πολλά ζητήματα τότε που είχαν να κάνουν από τις αποζημιώσεις, τις ανταλλαγές πληθυσμών και ούτω ακριβώς. Είναι μια συνθήκη η οποία καθορίζει τα σύνορα της νεότερης Τουρκίας σε όλη τους την έκταση, και δηλαδή στην περιοχή της Μέσης Ανατολής και στην περιοχή της Μαύρης Θάλασσας. Άρα λοιπόν είναι μια συνθήκη η οποία είναι πάρα πολύ καλά δεμένη. Προφανώς υπάρχουν πολλές πτυχές της συνθήκης αυτής, πολλές πρόνοιες οι οποίες είναι παροχημένες, εκεί που μιλάει για πυροβολικά, που μιλάει για το καθεστώς φορολογίας των ξένων επιχειρήσεων στη Τουρκία και ούτω καθεξής. Αλλά αυτό που δένει τις χώρες που έχουν υπογράψει τη Συμφωνία της Λοζάνης, και είναι ούκο λίγες, είναι ακριβώς το γεγονός ότι αυτή η συνθήκη έδωσε τέλος σε ένα πόλεμο. Είναι μια συνθήκη ειρήνης και είναι μια συνθήκη καθορισμού συνόρων. Κύριε καθηγητά, είναι μια συνθήκη που αφορά περισσότερο την Τουρκία και λιγότερο εμάς. Βεβαίως, είναι μια συνθήκη που αφορά απολύτως την Τουρκία, γιατί αφορά, ξαναλέω,
είναι το πιστοποιητικό γέννησης, αν μου επιτρέπετε τον όρο, της νεότερης Τουρκίας. Αυτό είναι η συνθήκη της Λοζάνης. Είτε αρέσει στους Τούρκους είτε δεν αρέσει. Από εκεί πέρα να πω ότι επειδή ακούω από την άλλη πλευρά και το γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά ότι η συνθήκη της Λοζάνης αμφισβητούνταν πριν από κάποια χρόνια από τον πρόεδρο Ερντογάν το 2016-2017. Ίσως σήμερα να μην είναι πλέον η κατάσταση αυτή, τουλάχιστον φανερά δεν λέει κάτι τέτοιο. Ίσως να έχει αντικατασταθεί η ανάγκη αναθεώρησης της συνθήκης Λοζάνης κατά τον Ερντογάν με τη γαλάζια πατρίδα, με τα σύνορα της καρδιάς του Τούρκου Προέδρου. Βλέπουμε ότι υπάρχουν πολλές ομοιότητες σε αυτή την αντίληψη. Πλην όμως, μία συνθήκη όπως αυτή της Λοζάνης αλλάζει με δύο τρόπους. Είτε με τη σύμφωνη γνώμη όλων των εμπλεκόμενων μερών, και δεν υπάρχει κανένα εμπλεκόμενο μέρος πλην της Τουρκίας το οποίο να έχει την αντίληψη ότι η συνθήκη της Λοζάνης πρέπει να τροποποιηθεί, και είτε με πόλεμο. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος για να αλλάξει μια συνθήκη τόσο στιβαρή. Επειδή λοιπόν ούτε το ένα πρόκειται να συμβεί και κατά την εκτίμησή μου ούτε το άλλο, η συνθήκη της Λοζάνης 100 χρόνια μετά παραμένει στις πτυχές που έχουν να κάνουν με τα συνοριακά ζητήματα πάρα πολύ επίκαιρη. Ναι, αλλά είμαστε σε μια εποχή που βλέπουμε ότι ο αναθεωρητισμός είναι πολύ έντονος. Δεν είναι μόνο το τι βλέπουμε στην Ουκρανία. Βλέπουμε την Τουρκία να παρεμβαίνει σε ευρύτερη ζώνη της των ανατολικών της συνόρων και των νότιων συνόρων της. Μέχρι και τώρα θέλει να παίξει ρόλο διαμεσολαβητή στο όχι, είναι σημαντικό. Η συνθήκη της Λοζάνης ορίζει και τα σύνορά της με τη Συρία. Έτσι. Και παρόλα αυτά βλέπουμε ότι επικαλείται διάφορους λόγους για να μπει μέσα στη Συρία, κάνει ζώνες ασφαλείας για την τρομοκρατία, βοηθάει τρομοκρατικές οργανώσεις κτλ. Και κανένας δεν φαίνεται να ανησυχεί. Έχει αψημαχίες με τους Αμερικάνους που είναι στη Συρία, τη μία ρίχνει αεροπλάνα των Ρώσων, την άλλη αγκαλιάζονται. Αυτό με κάνει και λίγο ανησυχώ, γιατί ανησυχούν όλοι φαντάζομαι. Διότι αν στη Συρία κάνει παιχνίδια τέτοια, για ποιο λόγο η γαλάζια πατρίδα να μην γίνει και ένα επιθετικό δόγμα αντί ένα θεωρητικό? Είναι ένα επιθετικό ιδεολόγημα, θα έλεγα, όχι δόγμα, ιδεολόγημα η γαλάζια πατρίδα. Προφανώς είναι επιθετική και προφανώς είναι αναθεωρητική. Αυτό που θέλω να συμπληρώσω στο ερώτημά σας είναι ότι άλλο Συρία, άλλο Κούρδοι της Συρίας, άλλο Ιράκ, άλλο Κούρδοι του Ιράκ, άλλο ΠΚΚ και άλλο Ελλάδα. Όπως και να έχει. Ναι. Η Τουρκία είναι μια χώρα η οποία λογίζει και σταθμίζει τα δεδομένα, συνήθως με ορθολογικό τρόπο. Ακόμα και αν εμείς κρίνουμε ότι ο Ερντογάν κινείται ανορθολογικά, που πράγματι αυτό συμβαίνει, θα σας έλεγα ότι περισσότερο κινείται στην κόψη του ξηραφιού και λιγότερο ανορθολογικά. Υπάρχει δηλαδή πάντα ένας ορθολογισμός στην πολιτική του, ή σχεδόν πάντα. Κινούμενος ορθολογικά ξέρει ότι με την Ελλάδα δεν θα είναι μια εύκολη διαδικασία, αν επιλέξει να πάμε σε μια πολεμική αντιπαράθεση, και ξέρει και ποιες θα είναι οι συνέπειες αυτού. Αν η Τουρκία μπορούσε, προφανώς έχοντας παραβιάσει τη συνθήκη της Λοζάνης στη Συρία με την Αλεξανδρέτα, μην πάμε μακριά, έχοντας παραβιάσει τη συνθήκη της Λοζάνης σε σχέση με το Ιράκ, αλλά τώρα που είναι στη Συρία με τουρκικές ζώνες ελέγχου, δήθεν για να προστατευτεί από τους τρομοκράτες, οπωσδήποτε αυτό μας κρατά σε εγρήγορση. Και αυτός είναι και ένας βασικός λόγος, αν όχι ο βασικότερος, που εμείς έχουμε δυνάμεις στα νησιά. Ο λόγος που έχουμε δυνάμεις στα νησιά είναι ακριβώς για να μπορούμε να αποκρούσουμε ενδεχόμενη επιθετική ενέργεια από πλευράς Τουρκίας. Δεν πιστεύω ότι η Τουρκία... Η Τουρκία ζητά την αποστρατιωτικοποίηση των νησιών, βεβαίως. Ναι, σωστά. Η Τουρκία, η οποία για την αποστρατιωτικοποίηση των νησιών έχει εγείρει ζητήματα τα τελευταία ειδικότερα, το είχε κάνει και στο παρελθόν πριν από περίπου 20 χρόνια. Για κάποιο λόγο το άφησε και το επανέφερε τώρα, και μάλιστα με επιστολές στον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών. Πράγμα το οποίο δείχνει αυτό που είπαμε στην αρχή της κουβέντας μας, ότι είναι μια αναθεωρητική δύναμη και αυτό δεν πρόκειται να αλλάξει. Από την άλλη όμως, για την ώρα έχει τα μυαλά στο κεφάλι της και καταλαβαίνει ότι μια περιπέτεια με την Ελλάδα μπορεί να είναι μια περιπέτεια που δεν θα οδηγήσει σε καλά αποτελέσματα.
Αν είχε την αίσθηση ότι είμαστε του χεριού της, κάποια στιγμή θα είχε επιχειρήσει αυτά τα οποία λέει στη θεωρία να τα κάνει πράξη. Τι λέει στη θεωρία? Λέει ότι κακώς τα ελληνικά νησιά είναι στρατιωτικοποιημένα, θα έπρεπε να είναι βορρά στις ορέξεις της Τουρκίας, λέω εγώ. Κακώς η Ελλάδα ισχυρίζεται ότι οτιδήποτε βρίσκεται πέραν των 3 μιλίων από τις ακτές της Τουρκίας ανήκει στην Ελλάδα. Ενώ η συνθήκη της Λοζάνης είναι πάρα πολύ συγκεκριμένη και λέει ακριβώς αυτό. Ότι οτιδήποτε είναι εντός των 3 μιλίων από τα τουρκικά παράλια ανήκει στην Τουρκία, οτιδήποτε είναι εκτός δεν της ανήκει. Είναι τόσο πολύ απλό. Άρα τον λέει όμως δεν της ανήκει, δεν λέει όμως ότι ανήκει στην Ελλάδα. Και αυτό είναι ένα επιχείρημα. Όχι. Δεν είναι κανένα επιχείρημα, γιατί πολύ απλά η Τουρκία δεν λέει καν αυτό. Η Τουρκία λέει ότι δεν ονοματίζονται τα νησιά, οι και όλα αυτά στη συνθήκη της Λοζάνης. Μα πώς είναι δυνατόν να ονοματιστούν πριν από 100 χρόνια τόσες συστάδες βραχονησίδων ή ακόμα και νησιών μικρότερων περισσότερο από ότι μεγαλύτερων? Δεν είναι αυτό επιχείρημα. Δηλαδή νομικά, να σας το πω, αν υποθέσουμε ότι θα πηγαίναμε στην Χάγη για αυτό το θέμα, η Τουρκία είναι χαμένη από χέρι. Μόνο που δεν πρόκειται να πάμε για αυτό το θέμα, γιατί πολύ απλά δεν υπάρχει καμία ελληνική κυβέρνηση η οποία θα έθετε στη δικαιοδοσία οποιοδήποτε οργάνου διεθνούς την ερώτηση οι κάτοικοι που σήμερα βρίσκονται, οι Έλληνες που σήμερα βρίσκονται στην Ψέριμο, ας πούμε. Δηλαδή ουσιαστικά να αμφισβητεί τα κυριαρχικά της δικαιώματα. Μπορεί να είναι Έλληνες πολίτες ή μπορεί να είναι μειονότητα μιας τρίτης χώρας, δεδομένου ότι η Τουρκία διεκδικεί την κυριότητα ας πούμε της Ψηρήμου, όπως και κάποιων άλλων νησιών. Δεν είναι σοβαρά πράγματα αυτά. Δεν υπάρχει περίπτωση καμία ελληνική κυβέρνηση να μπει σε μια τέτοια διαδικασία και λογική διευθέτηση με την Τουρκία. Υπάρχει το θέμα της ΑΟΣ, υπάρχει το θέμα της υφαλοκρηπίδας που μπορούν να υπαχθούν στο δικαστήριο της Χάγης. Υπάρχει το θέμα των χωρικών υδάτων, το οποίο είναι μονομερές δικαίωμα της Ελλάδας καθότι συνιστά κυριαρχία. Πλην όμως θα πει κάποιος ότι κάποιο είδους συνεννόηση με έναν γείτονά σου προβληματικό, δύστροπο και μάλιστα σε μια περιοχή όπως είναι το Αιγαίο που έχει κάποιες ιδιαιτερότητες, ίσως και να μην ήταν κακή εξέλιξη. Αλλά για να μπορείς να συνεννοείσαι στοιχειωδώς με τον γείτονά σου, πρέπει να είναι συνεννοήσιμος και πρέπει να είναι normal, πρέπει να είναι κανονικός. Ναι. Πράγμα το οποίο σήμερα δεν συμβαίνει με την Τουρκία. Και καθηγητά, με δεδομένο τον αναθεωρητισμό της Τουρκίας, εμείς πώς αντιδρούμε, αν και έχετε απαντήσει εμέσως? Καθόμαστε στη συνθήκη της Λοζάνης ή χρησιμοποιούμε ή βάζουμε και άλλα όπλα στην φαρέτρα μας? Και ποια είναι αυτά? Κοιτάξτε, η συνθήκη της Λοζάνης για μας πράγματι είναι περίπου Ευαγγέλιο. Αλλά δεν είναι το μόνο. Η Ελλάδα είναι μια χώρα που σέβεται το διεθνές δίκαιο και δεν το έχει ευκαιριακή σημαία το διεθνές δίκαιο. Το έχει αποδείξει άλλωστε αυτό Πλιστάκης. Και ειδικότερα δεν το δίκαιο της θάλασσας, από το οποίο εκπορεύεται ή θα εκπορευτεί, θα προκύψει μάλλον, να το πω καλύτερα, η όποια λύση σε περίπτωση που τελικά καταλήγαμε με την Τουρκία στη Χάγη. Κάτι το οποίο σήμερα που μιλάμε δεν φαντάζει πολύ πιθανό, αλλά μπορεί τελικά να μην είναι και τόσο μακρινό όσο κάποιοι εκτιμούν. Οπότε η τουρκική αντίληψη για την ελληνικότητα ημί των νησιών και γενικότερα ο τρόπος που κινείται, εννοείται ότι μας υποχρεώνουν να έχουμε την Λοζάνη ως προμετωπίδα της πολιτικής μας και να βρίσκεται στον πυρήνα αυτής, αλλά δεν είναι το μόνο. Έχουμε καλές συμμαχίες κάνει, έχουμε, σας θυμίζω, υπογράψει με τη Γαλλία ένα σύμφωνο αμυντικής συνεργασίας, το οποίο στην παράγραφο 2 λέει καθαρά ότι η Γαλλία μάλλον θα συνδράμει την Ελλάδα σε περίπτωση που αμφισβητηθεί ή παραβιαστεί η ελληνική κυριαρχία. Έχουμε κάνει συμπράξεις με χώρες της περιοχής όπως είναι η Αίγυπτος και το Ισραήλ, σημαντικές χώρες της περιοχής. Έχουμε ένα ρόλο να επιτελέσουμε σε σχέση με τα ενεργειακά και τη μεταφορά ενέργειας από την Ανατολική Μεσόγειο, τουλάχιστον από την Ανατολική Μεσόγειο και τη Βόρεια Αφρική προς την Ευρώπη. Πιστεύω ότι είμαστε σε ένα καλό δρόμο, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι έχουμε τελειώσει ή ότι δεν πρέπει να εξακολουθούμε να βρισκόμαστε σε αφύπνιση. Να ρωτήσω τώρα, επειδή είπατε και για τη συμφωνία που έχουμε με το Ισραήλ και εκεί πέρα τώρα
είναι η διακεκαμένη ζώνη, ας πούμε, που τρομάζει όλους μας. Η Τουρκία χτες και σήμερα, μάλλον και από την αρχή της κρίσης, λαμβάνει μία θέση υπερβολικά υπέρ των Παλαιστινίων και δι της Χαμάς στο όνομα της ομοθρησκείας τους. Έτσι. Εγώ θα κάνω αυτή την ερώτηση που πάντα με ανησυχεί. Η Τουρκία μπορεί να χρησιμοποιήσει αυτό το νέο επιχείρημα του προστάτη των μουσουλμάνων, των απανταχού μουσουλμάνων διακινδυνεύονταν από τους χριστιανούς και να τους δούμε, ας πούμε, να ενεργοποιούν αιτήματα αντίστοιχα, για παράδειγμα στους θύλακες που δημιουργούν στην Αλβανία, στο Κόσοβο, σε όλα αυτά που μας περιβάλλουν και είναι μουσουλμανικά κράτη. Η Τουρκία πράγματι, η ηγεσία της προσπαθεί να παίξει το ρόλο της χώρας που αποτελεί σημείο αναφοράς για το Ισλάμ και αποτελεί προστάτηδα δύναμη των μουσουλμάνων, ακόμα και των Αράβων, δεδομένου ότι η Τουρκία είναι μία αραβική χώρα. Ναι. Είνουμε να το λησμονήσουμε αυτό, γιατί η Τουρκία συμπεριφέρεται σαν να είναι αραβική χώρα. Ο λόγος του Ερντογάν... Θα ήθελε να είναι, αλλά δεν είναι. Και αραβική. Ναι. Ο λόγος του Ερντογάν έχει μια απήχηση στο μέσο μουσουλμάνο και στο μέσο Άραβα. Και είναι ένας λόγος που είχαν ενοχληθεί πάρα πολύ αραβικές ηγεσίες στο παρελθόν. Ο Ερντογάν και το κόμμα του, το ΑΚΠ, έχουν αναπτύξει μια σχέση οργανική με τις μουσουλμανικές αδελφότητες. Οι μουσουλμανικές αδελφότητες για όλες τις αραβικές ηγεσίες ανεξαιρέτως είναι ο μεγάλος εχθρός. Γιατί φοβούνται ότι θα μπορούσαν να τους ανατρέψουν. Συνέβη στην Αίγυπτο, άλλωστε θυμίζω αυτό με την περίπτωση Μόρση. Ναι. Ευτυχώς μόλις για 1 χρόνο. Η Ελλάδα έχει την Αλβανία, που είναι μια μουσουλμανική χώρα στα βόρεια σύνορά της. Έχει τη Βόρεια Μακεδονία, η οποία έχει περίπου το 1/3 του πληθυσμού της μουσουλμάνους. Έχει τη Βουλγαρία, που είναι κατά βάση χριστιανική. Έχει βέβαια μια μεγάλη τουρκική μειονότητα, περίπου το 12% του πληθυσμού. Και από εκεί πέρα είναι η Ιταλία, η Λιβύη, η Αίγυπτος. Δεν νομίζω ότι έχουμε κάποιο τέτοιο κίνδυνο και δεν νομίζω ότι είναι πάρα πολύ εύκολο για την Τουρκία να φτιάξει αυτό το τόξο. Σας θυμίζω ότι μετά το τέλος του ψυχρού πολέμου και την ήττα της Σοβιετικής Ένωσης και τη διάλυση της Σοβιετικής Ένωσης, η Τουρκία επιχείρησε να παίξει το ρόλο της γέφυρας ανάμεσα στη Δύση και την Ανατολή, αξιοποιώντας το γεγονός ότι αρκετές πρώην Σοβιετικές χώρες είχαν μουσουλμανικό πληθυσμό στον πυρήνα τους ή στην πλειοψηφία. Δεν τα κατάφερε. Δεν είναι κάτι εύκολο. Και μπορώ να σας πω ότι στην Αλβανία, στο Κόσοβο, στη Βοσνία, που είναι κατά το 1/3 μουσουλμανική, ναι. Ο ρόλος της Τουρκίας δεν έχει τόσο πολύ μεγάλη απήχηση όσο εμείς φανταζόμαστε ή όσο εμείς ανησυχούμε. Μάλιστα. Λοιπόν, να κλείσουμε αύριο. Θα επικεντρωθείτε σε όλα αυτά τα ζητήματα που έτσι ακροθυγώς θίξαμε σήμερα, έτσι. Ναι, ελπίζω ότι θα έχουμε μια ζωντανή συζήτηση με το ακροατήριο, ότι θα είναι μια συζήτηση επικοδομητική, μια συζήτηση διαδραστική, γιατί δεν έχει νομίζω κανένα νόημα να μιλήσουμε και να μην ακούσουμε τον κόσμο, να μην ακούσουμε τις αγωνίες, τις ερωτήσεις, τις ανησυχίες και βέβαια να μοιραστούμε και εμείς τις δικές μας σκέψεις και όχι μόνο, γιατί και εμείς έχουμε αγωνίες και εμείς έχουμε ανησυχίες και προβληματισμούς. Άρα προσβλέπω σε μια πολύ παραγωγική και επικοδομητική συζήτηση αύριο. Μάλιστα. Βέβαια, εσείς θα έρθετε να συζητήσετε για τη συνθήκη της Λοζάνης, αλλά προετοιμαστείτε να συζητάτε για τον πόλεμο στο Ισραήλ. Για το Ισραήλ. Διότι καταλαβαίνετε ότι εδώ η Κέρκυρα έχει μακρά παράδοση Ισραηλινής κοινότητας και ξέρετε είναι άμεσο ενδιαφέροντος για όλους μας. Βεβαίως, πολύ καλά κάνετε και το επισημαίνετε. Εννοείται ότι είμαστε έτοιμοι και πρόθυμοι να τα κουβεντιάσουμε όλα. Ωραία. Σας ευχαριστούμε πολύ. Θα παρακολουθήσουμε αύριο τη συζήτηση. Σας ευχαριστούμε. Καλά, καλή. Καλό βράδυ. Καλά, καλώς να έρθετε. Να θυμίσουμε μόνο, Ηλία, ότι αύριο η εκδήλωση, η συζήτηση αυτή, την οποία συνδιοργανώνουν το Τμήμα Κέρκυρας στα ΧΕΠΑ και το Ιόνιο Πανεπιστήμιο, είναι στην Ιόνια Ακαδημία το απόγευμα στις 7 στην Ιόνιο Ακαδημία, έτσι. Και βεβαίως να πω και ποιοι άλλοι συμμετέχουν.
είναι ο κύριος Φίλης, ο κύριος Σάβας Καλεντερίδης, αναλυτής διεθνών σχέσεων και γεωπολιτικής, και ο κύριος Νικόλαος Παπαδάκης, ο Γενικός Διευθυντής του Εθνικού Ιδρύματος Ελευθέριος Βενιζέλος. Και νομίζω ότι όντως θα είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση. Και τρομερά επίκαιρη, πρέπει να σου πω. Ναι. Και θα συγκεντρώσει έτσι πολύ κόσμο, γιατί όλα αυτά τα θέματα είναι καυτά είναι και εποχή διεθνών αναταράξεων. Σωστά. Λοιπόν, Ηλία, φινίτο και για απόψε. Για σήμερα. Καλό βράδυ. Καλή νύχτα, Σπύρο, καλή νύχτα σε όλους. Κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστούμε για την προσοχή σας. Να έχετε ένα όμορφο βράδυ. Γεια σας.